Πηγαίνουμε για την πουρταριά στο Πήλιο. Καλημέρα, Κυριακή. Καλημέρα. 9 Οκτωβρίου. Ο καιρός είναι πολύ καλός. Έχουμε φάει, έχουμε πιει, έχουμε διασκεδάσει το βράδυ. Βέβαια έχουμε φάει και ένα γκολ από τη Δανία και μάλλον το ξεχνάμε το Μουντιάλ. Αλλά τι να κάνουμε. Το πούλο. Το πούλο. Περπατάμε στο μονοπάτι, ποιο Τάσο? Στο μονοπάτι των Κεντάβρων. Από κάτω προς τα πάνω. Προχώρα. Βλέπουμε την πολύ όμορφη βλάστηση, τα ριάκια. Εγώ βλέπω τον κόλο σου βασικά, αλλά τέλος πάντων. Τα ριάκια. Ο καιρός είναι λίγο άσχημος, αλλά μας προστατεύει από τη βροχή, τις φλωριές και τα πέτρα. Και περπατάμε στο Blair Witch Project. Βέβαια εγώ ελπίζω να βρω την Ελλάδα του δάσους, να μην κάνει κανένα σπέλ. Εσύ την Ελλάδα την έχεις βρει και είναι Ισπανίδα, μην θες κι άλλη. Ο δρόμος είναι λίγο αυτοσχεδίαστος. Αυτό ήταν λίγο δύσκολο. Είναι λίγο αυτοσχεδίαστος ο δρόμος. Εδώ προχωράμε σε ένα ξέφωτο. Όπα. Κλείνω γιατί γλιστράει και χρειάζομαι και τα δυο μου χέρια. Έχουμε κάτσει για φαΐ στο Πάνθεον, έτσι νομίζω ότι λέγεται. Μια γύρα. Πολύ σκοτάδι από εκεί. Δεν έχουμε...